Στο εστιατόριο Ίσαλος, δίπλα στο άγαλμα του Λεωνίδα στη Σπάρτη, θα χαρείτε κλασική ελληνική κουζίνα, αλλά και δημιουργικά πιάτα σε μια αίθουσα με σύγχρονη αισθητική και νεανικό στυλ. Έχοντας αναγνωριστεί ως το κορυφαίο catering της Λεκωνίας, ο Ίσαλος θα δώσει αξέχαστη γεύση στην εκδήλωσή σας, στο πάρτι σας, στη δεξίωση του γάμου σας, αλλά και στη βάφτιση του παιδιού σας. Έχουμε την υποδομή και την τεχνογνωσία για να φιλοξενήσουμε από 10 έως 3.000 άτομα. Απολαύστε τις νοστιμιές μας στο σπίτι και στο χώρο εργασίας σας με ένα τηλεφώνημα στο 27310 24124. Προτάσεις για γευστικά μενού, αλλά και ειδικά μενού για όσους προσέχουν τις θερμίδες και τη σιλουέτα τους. Το εστιατόριο Ίσαλος, κλείνοντας 2 χρόνια λειτουργίας και θέλοντας να ευχαριστήσει τους πελάτες του, προβαίνει σε σημαντική μείωση τιμών τόσο στη διανομή κατοίκων όσο και στο σέρβις στο χώρο του. Επίσης δημιουργεί ειδικά πακέτα προσφορών για φοιτητές και για προσωπικές εκδηλώσεις όπως παιδικά πάρτι, ονομαστικές εορτές, μνημόσυνα με πολύ χαμηλές τιμές. Όλα αυτά διατηρώντας την απαράμιλη ποιότητα και τις πλούσιες μερίδες του. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο ξεκινήστε τη βραδιά σας στον Ίσαλο με υπέροχες γεύσεις και απογειωθείτε με μουσικά ταξίδια που θα βάλουν την πραγματική διασκέδαση ξανά στην καθημερινότητά σας με το συγκρότημα Άνεμος. Εστιατόριο Ίσαλος. Επειδή η γεύση και η ποιότητα στο φαγητό μπορεί να είναι έννοιες ταυτόσιμες και προσιτές. Σας ευχαριστούμε και σας περιμένουμε. Κωνσταντίνου Παλαιολόγου 140. Τηλέφωνο 27310 24124.